Ακόμα και τις δύσκολες ώρες που η υγεία του δοκιμαζόταν στην εντατική, ο Βασίλης είχε την έννοια του στη βιογραφία του. Ήθελε να προλάβει να καταγράψει τις σκέψεις του για τους συναδέλφους που μοιράστηκε την ίδια σκηνή. Αυτά είναι τα λόγια που υπαγόρευσε μέσα από την ψυχή του. Για τον Πασχάλη Τερζή, ο Πασχάλης είναι ένας πραγματικός άρχοντας της δουλειάς μας. Τον θαυμάζω και τον εκτιμώ απεριόριστα. Είναι από τους μεγαλύτερους τραγουδιστές που πέρασαν ποτέ και το βάζω πάνω και από τον ίδιο μου τον εαυτό. Οι ζωές μας έχουν πολλά κοινά σημεία και έχουμε περάσει πολλά μαζί. Παρά τα όσα έχουν ακουστεί κατά καιρούς, εμείς είμαστε αδέρφια. Τον αγαπώ βαθιά και ξέρω ότι με αγαπάει και εκείνος. Μιλάμε κάθε μέρα στο τηλέφωνο, είμαστε φίλοι αληθινοί και δεν έχουμε τίποτα να χωρίσουμε. Για τον Νίκο Μακρόπουλο. Με τον Νίκο δουλέψαμε μαζί αρκετές φορές και το θεωρώ μία από τις καλύτερες λαϊκές φωνές που έχουμε. Θέλω να του πω ένα μεγάλο ευχαριστώ δημόσια. Πριν από λίγο καιρό, μόλις βγήκα από την εντατική, έγραψα ένα τραγούδι. Λόγω της κατάστασής μου, δεν μπορούσα να το ερμηνεύσω ο ίδιος. Τον παρακάλεσα να το πει εκείνος και ο Νίκος το έκανε με όλη του την ψυχή, σαν να ήμουν εγώ μέσα στο στούντιο. Τον ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου. Για τον Νίκο Βέρτη. Θέλω να ευχαριστήσω τον Νίκο Βέρτη για το ενδιαφέρον του και για όλα όσα έκανε για μένα. Εκείνος ξέρει καλά τι εννοώ. Εκτός από σπουδαίος τραγουδιστής, ο Νίκος είναι ένας άνθρωπος με πολύ γρήγορο μυαλό, γεμάτος ιδέες και αποφασιστικότητα. Για την Άντζελα Δημητρίου. Την Άντζελα την αγαπώ, ή μάλλον για να είμαι πιο σωστός, τη λατρεύω. Τη λατρεύω απλά γιατί είναι αυτή που είναι, ένας άνθρωπος αυθεντικός και μοναδικός. Ο Βασίλης συνέχισε να ξεφυλίζει τις αναμνήσεις του, μιλώντας για τους ανθρώπους που εκτιμούσε στη νύχτα και στο τραγούδι. Για τον Αντίπα. Ο Αντίπας είναι για μένα η καλύτερη παρέα. Ένας αυθεντικός άνθρωπος και ένα καλό παιδί που αγαπώ ιδιαίτερα. Για το Λευτέρη Πανταζή. Ο Λευτέρης είναι ο καλλιτέχνης που κατάφερε να φέρει τα πάνω κάτω στη μουσική Ελλάδα για πολλές δεκαετίες. Του βγάζω το καπέλο για το μοναδικό τρόπο που ξέρει να διαχειρίζεται τη δουλειά του. Για το Σταμάτη Γονίδη. Θέλω να ευχαριστήσω το Σταμάτη για όλη την πορεία και την εξέλιξή του. Αν κάποτε έκανα κάποιο λάθος απέναντί του, του ζητώ συγγνώμη. Τον θεωρώ τον κορυφαίο μάστορα σε αυτό που κάνει. Για τον Αντώνη Ρέμο. Ο Αντώνης είναι ο πιο ευλογημένος καλλιτέχνης της γενιάς του. Είχε την τύχη να τραγουδήσει δίπλα σε θρύλους παλαιότερων γενιών, αποκτώντας μια εμπειρία που ελάχιστοι διαθέτουν. Είμαι δίπλα του σε κάθε νέα προσπάθεια που κάνει. Ο δρόμος που διάλεξε είναι δύσκολος, αλλά είμαι σίγουρος πως θα τα καταφέρει περίφημα. Για το Γιάννη Πλούταρχο. Ο Γιάννης είναι ένα από τα παιδιά που δείχνουν απεριόριστο σεβασμό στους συναδέλφους τους. Είναι σπάνιο να είσαι τόσο καλό παιδί και τόσο προσγειωμένο στην πραγματικότητα, εκτός από σπουδαίος τραγουδιστής. Πάντα χαιρόμουν για τη συνεργασία μας. Για τον Παντελή Παντελίδη. Τον Παντελή τον ένιωθα σαν δικό μου παιδί. Μου έμοιαζε πολύ στο χαρακτήρα. Τι είχες βρει στον Παντελή, ρε Βασίλη, και έτσι ήσουν κοντά του, ας πούμε? Δηλαδή, τι σου άρεσε, η αυθεντικότητά του, ότι... Όπως ήμουν μικρός εγώ. Αυτό σου θύμισε? Αυτό ακριβώς ήταν. Αλήθεια λες? Έτσι ακριβώς. Είχαμε πολλά κοινά στοιχεία και ήταν ένας νέος γεμάτος όνειρα. Σου θύμισε τον εαυτό σου, δηλαδή? Ακριβώς σου λέω όμως, τίποτα δεν του λείπε. Τι λες τώρα? Δεν του λείπε τίποτα. Σου θύμισε τον εαυτό σου, Η γνωριμία μας έγινε τυχαία σε ένα καφέ. Η κοπέλα που έπαιζε μουσική μου ζήτησε να τον ακούσω. Μόλις τον άκουσα να τραγουδάει με μια κιθάρα πάνω σε ένα κρεβάτι, είπα στους συνεργάτες μου ότι αυτόν τον τύπο θέλω οπωσδήποτε να τον γνωρίσω. Το βρήκαμε μετά από καιρό και είπα στον Μπερτάκη να τον κλείσει για εμφανίσεις για να δούμε τι μπορεί να κάνει. Παρά τις πρώτες επιφυλάξεις, ο Παντελής απέδειξε γρήγορα την αξία του. Για τον ίδιο πόνο. Πόνο! Αυτό είναι ωραίο, κάτσε. Κάτσε, βρήκες πολύ μηχάνημα και να πας γρήγορα, περίμενε. Όλο. Όπως θες πες το τώρα. Ξανακάτω, φίλοι, ρε. Δεν το έχω. Ποιο δεν έχεις? Το φυλάκι, γιατί μπήκε το... Γιατί έγινε να το έχεις? Ας προλάβεις να σου κάνω. Εσύ το συμβούλευες σε κάποια πράγματα, δηλαδή, για να το πεις να αποφύγει τα... Εντάξει.
Τίποτα δεν μπορούμε να πούμε να είναι καλά εκεί που είναι τα αγόρι μου. Έχεις κλάψει για τον Παντελή? Όλα καλά. Σου λείπει? Και ποιο δεν λείπει. Για τη Δέσποινα Βανδύ, το «Δεσποινάκι», όπως τη φώναζε ο Βασίλης μέχρι το τέλος, ξεκίνησε την πορεία της δίπλα του στο ίδιο σχήμα με την Ελένη Αντωνιάδου και την Ελένη Πέτα. Ο Βασίλης ξεχώρισε αμέσως το ταλέντο της. Ένα βράδυ της έγραψε το τραγούδι «Γέλα μου». Την φώναξε στο καμαρίνι του έχοντας έτοιμο μόνο το πρώτο κουπλέ και το ρεφρέν. Μόλις τελείωσαν τη δουλειά το πρωί, κάθισαν και το ολοκλήρωσαν. Η Δέσποινα το αγάπησε αμέσως και έτσι ξεκίνησε η μεγάλη της πορεία. Το Βασίλη τον αγαπάω πάρα πολύ. Είναι ένας υπέροχος άνθρωπος, ένας άνθρωπος που δεν θα ξεχάσω ποτέ πόσο πολύ με βοήθησε στα πρώτα μου βήματα. Δεν θα ξεχάσω ποτέ τη βραδιά που με φώναξε στο καμαρίνι του για να μου παίξει το «Γέλα μου» και το «Αδιέξοδο». Δεν το πίστευα ότι με είχε παρατηρήσει τέλος πάντων, γιατί ήμουν ένα από τα παιδιά που άνοιγε το πρόγραμμά του. Αλλά ο Βασίλης είναι ένας άνθρωπος που γενικότερα μουσικούς και όλους τους συνεργάτες τους αντιμετωπίζει σαν οικογένεια. Επειδή έχω δει και πολλά μέσα στα χρόνια, η δουλειά μας είναι ανταγωνιστική, για να μην λέμε ό,τι να είναι. Ο Βασίλης είναι ένας άνθρωπος ο οποίος ποτέ δεν ένιωσα, όχι ως προς εμένα, εγώ εκείνη την περίοδο δεν με ήξερε κανείς, ως προς τα μεγέθη των άλλων καλλιτεχνών, δεν ένιωσα ποτέ να έχει ζήλια ή ανταγωνισμό προς τους άλλους. Πάντα θα λέω ένα μεγάλο ευχαριστώ. Ευχαριστώ, Βασίλη μου. Δεν ξεχνάω ποτέ τα μεγάλα μας ταξίδια, τις μεγάλες περιοδίες. Ήταν σαν rock star. Έβγαινε σε στάδιο να τραγουδήσει, έπεφτε μέσα στον κόσμο και τον μετέφερε, ναι, αυτόν τον λαϊκό τραγουδιστή που κανείς θα έλεγε ότι αυτό μπορεί να γίνεται σε ένα rock star. Όχι, αυτός ο Βασίλης είναι rock star. Τραγουδάει το λαϊκό τραγούδι, είναι rock star ο ίδιος και έχει ζήσει τέτοιες στιγμές. Βασίλη, σε αγαπάω πάρα πολύ. Αλήθεια, σε έχω στην καρδιά μου σε ξεχωριστή θέση. Και πάρε από εδώ, σαν ομπλάδι της αλήθης, μακριά. Για το Ζαφύρι Μελά. Ο Ζαφύρης για το Βασίλη ήταν ένα μεγάλο παιδί και ένας μοναδικός αγωνιστής της ζωής. Παρά τις δυσκολίες που πέρασε, παρέμεινε ένας άνθρωπος με καθαρή ψυχή. Ο Βασίλης τον εκτιμούσε γιατί έμεινε πιστός στο λαϊκό και το δημοτικό τραγούδι, χωρίς να προσπαθήσει να γίνει κάτι άλλο από αυτό που πραγματικά αγαπούσε. Ο Βασίλης δεν ξεχνούσε ποτέ όσους στάθηκαν δίπλα του, αναγνωρίζοντας την αξία και το ήθος του στην πορεία του χρόνου. Για τον Χρήστο Δάντη, ο Χρήστος είναι ένας άνθρωπος έξω καρδιά με σπάνια φωνητικά προσόντα. Έδωσε τα πάντα και έχω πάρει μόνο πόνο. Είδα πως πεθαίνει μια καρδιά, ένα ψέμα ήταν τελικά. Και για ένα ψέμα τη ζωή μου Ο Βασίλης έλεγε πάντα ότι δεν τον άκουσε ποτέ να λέει κακή κουβέντα για κανέναν συνάδελφό του. Έχει περάσει πολλά μέχρι να φτάσει στην κορυφή και τρέφει τεράστια αγάπη για τον Άρχοντα, στον οποίο δεν είπε ποτέ όχι. Για τον τραγουδιστή θα σας πω ότι όταν έγραψα κάποια στιγμή ήταν να συνεργαστούμε το 2006 και μου λέει γράψα ένα τραγουδάκι να πούμε εκεί στη συνεργασία μας αυτή στη Θεσσαλονίκη. Για τον Μιχάλη Ρακιντζή. Ο Μιχάλης του χάρισε μερικά από τα ωραιότερα τραγούδια της καριέρας του και ο Βασίλης τον ευχαριστούσε πάντα γι' αυτό. Τον θεωρούσε εξαιρετικό μουσικό και, πάνω απ' όλα, ένα πολύ καλό παιδί. Για την Κωνσταντίνα και την Κέτη Γαρμπή. Την Κωνσταντίνα την αγαπούσε για την ηρεμία και τον υπέροχο χαρακτήρα της. Για την Κέτη Γαρμπή έλεγε ότι είναι κυρία με κεφαλαίο Κάπα. Πέρα από σπουδαία τραγουδίστρια, ένιωθε πάντα μεγάλη χαρά κάθε φορά που συνεργαζόταν μαζί της. Για τον Τάκη Ζαχαράτο και τον Γιώργο Μαζονάκη. Ο Τάκης ήταν για εκείνον η χαρά της ζωής και ένας μοναδικός καλλιτέχνης, με τον οποίο πέρασε αξέχαστα βράδια στη σκηνή.
Για τον Γιώργο Μαζονάκη πίστευε ότι είναι ένα μεγάλο παιδί με σπάνιο ταλέντο και χρυσή καρδιά. Για τον Φίβο, μετά τους πρώτους του συνεργάτες, ο Φίβος ήταν ο επόμενος μεγάλος σταθμός στην καριέρα του. Ο Βασίλης τον περιέγραφε ως έναν σιωπηλό εργάτη με κοφτερό μυαλό και μεγάλη ευαισθησία. Τον έβλεπε σαν έναν ροκά που κατάφερε να γίνει γνήσιος λαϊκός δημιουργός, χαρίζοντας του τεράστιες επιτυχίες όπως το «Φαινόμενο», το «Απορώ» και το «Έχω ανάγκη να βγω». Για τον Χρήστο Χρυσοχοΐδη και τον Νίκο Κουρκούλη, αυτά ήταν τα αγαπημένα του παιδιά. Ο Βασίλης έλεγε χαρακτηριστικά ότι η παρέα μαζί τους ήταν η ψυχοθεραπεία του. Ειδικά για τον Νίκο Κουρκούλη, ένιωθε περήφανος που ήταν πατριωτάκι του από την Καβάλα, αποδεικνύοντας ότι ο τόπος τους βγάζει πάντα σπουδαίους καλλιτέχνες. Ο Βασίλης έκλεισε αυτό το κεφάλαιο της ζωής του με μερικές τελευταίες κουβέντες για πρόσωπα που ξεχώρισαν στην πορεία του. Για την Πάολα, τη χαρακτήρισε ως έναν κομίτη που εισέβαλε στον χώρο του τραγουδιού και τους άφησε όλους έκπληκτους. Πίστευε ότι είναι μια εξαιρετική τραγουδίστρια με τρομερές δυνατότητες, σημειώνοντας μάλιστα πως θα μπορούσε να γίνει ακόμα καλύτερη, αφού έχει μέσα της όλο το πακέτο που χρειάζεται για να πρωταγωνιστεί. Εσύ φτάει το δίκη, σιγαρά σου μισμένα, είναι ότι απέμεινε, αγάπη μου από σένα. Τα βλέπω και πληγώνονται, λυπείς και πονάω. Πανέφτεξα συγχωράμε, γύρισες αγάπα. Δες τι απέμεινε, στάχτη και δάκρυ, ένα γίνε. Δες τι απέμεινε, στάχτη και δάκρυ, ένα έγινε. Για την Έλλη Κοκκίνου, για την Έλλη είχε μόνο καλά λόγια να πει. Τη θεωρούσε ένα καταπληκτικό παιδί και έναν άνθρωπο με σπάνιο ήθος που ήξερε να σέβεται τους γύρω του. Η αγάπη του για εκείνη ήταν δεδομένη και βαθιά, κάτι που η ίδια γνώριζε καλά. Καλησπέρα, τι κάνετε? Η καψούρα μου δηλώνει. Η καψούρα μου δηλώνει ο Βασίλης. Το Εγώ μόνο, καλύτερο παιδί είναι, το καλύτερο παιδί. Έλλη, μίλησέ μας για τη συνεργασία σας και πες μου πώς βλέπεις τον τραγουδιστή Βασίλη Καρά, αλλά και τον άνθρωπο Βασίλη Καρά. Να πω... Τι να πω για τον Βασίλη τώρα? Θα πω για τον Βασίλη ότι είναι ένας άνθρωπος τεράστιος. Είναι ένας γίγαντας με ψυχή παιδιού και το εννοώ. Η ψυχή του είναι πάρα πολύ αγνή και ας είναι όλα αυτά τα χρόνια στη δουλειά κάτω από δύσκολες συνθήκες και βιώνοντας και δύσκολα πράγματα γενικότερα, δύσκολες καταστάσεις σε αυτή τη δουλειά. Η ψυχή του όμως παραμένει παιδική, έχει μία αγάπη για τον συνάνθρωπό του, για τον συνάδελφό του, δίνει πάντα βήμα στα νέα παιδιά, του αρέσει πάρα πολύ αυτό, ξέρει πάρα πολύ ποιος είναι, πατάει γερά στα πόδια του. Και δεν θα ξεχάσω ποτέ, εκτός για την αγάπη που μου έχει, που μου το έχει αποδείξει, γιατί έχω βρεθεί στο γάμο της κόρης του, που αυτό είναι πάρα πολύ τιμητικό. Σημαίνει ότι με θεωρεί μέλος της οικογένειάς του. Πέρυσι το χειμώνα, θυμάμαι, έκοβε την πίτα την πρωτοχρονιάτικη και περνούσα. Μόλις είχα φτάσει στο καμαρίνι μου και με είδε, και ενώ ήταν μόνο με την οικογένειά του, κάλεσε και εμένα να κόψει πίτα πρωτοχρονιάτικη και για εμένα και κέρδισα το φλουρί. Αλλά δεν θα ξεχάσω ποτέ το 2011 που δουλεύαμε μαζί εδώ στην Αθήνα, στο θέατρο. Εγώ τότε ήμουν κριτική επιτροπή και στο Greek Idol. Και ήταν το live, είχα καθυστερήσει, δεν μπορούσα να βρίσκομαι στην ώρα μου στο μαγαζί. Και ο τεράστιος, ο γίγαντας Βασίλης είπε ότι δεν πειράζει, μην αγχώνεστε, θα βγω πρώτα εγώ και όταν έρθει το κορίτσι θα βγει να κάνει το πρόγραμμά του. Αυτό... Βάζω το χέρι μου στη φωτιά, δεν θα το έκανε κανένας άλλος.
Αυτό αποδεικνύει και τι άνθρωπος και τι καλλιτέχνης είναι. Πάντως δεν θα το έκανε κανένας με το εκτόπισμα του Βασίλη Καρά. Δείχνει τι ψυχάρα είναι αυτός ο τύπος. Και καλλιτέχνης και ψυχή. Είναι ο συνδυασμός. Η φωνή του. Ξέρει ότι τον αγαπώ πολύ. Η φωνή του βγαίνει, απλά λέει καλησπέρα και καλή βραδιά και σύεται το μαγαζί. Για το Στέλιο Ρόκο. Τέλος, για το Στέλιο Ρόκο, ο Βασίλης έλεγε ότι εκτός από σπουδαίος τραγουδιστής είναι και ένας ακούραστος εργάτης της μουσικής. Οι αναμνήσεις από τη συνεργασία τους ήταν μόνο θετικές, καθώς πέρασαν υπέροχα δουλεύοντας μαζί. Ο Βασίλης θυμάται πως στα λαϊκά μαγαζιά υπήρχαν πάντα καλοί πελάτες, αλλά ορισμένοι από αυτούς ήταν πραγματικά απρόσμενοι. Άνθρωποι που δεν θα φανταζόταν κανείς ότι θα επέλεγαν ένα τέτοιο περιβάλλον για τη διασκέδασή τους. Μια τέτοια περίπτωση ήταν ο παγκοσμίου φήμης Ντέμις Ρούσος. Κάθε φορά που βρισκόταν στην Ελλάδα, επισκεπτόταν το μαγαζί όπου τραγουδούσε ο Βασίλης. Η συνήθειά του ήταν πάντα η ίδια. Ερχόταν, παρακολουθούσε μόνο το πρώτο πρόγραμμα πίνοντας τη σαμπάνια του και μετά έπαιρνε το σακάκι του και αποχωρούσε αθόρυβα. Ένας άλλος πιστός και ιδιαίτερος πελάτης ήταν ο Ντορόν Τζάμψι, ο σπουδαίος Ισραηλινός μπασκετμπολίστας. Η λατρεία του για τον Βασίλη Καρά ήταν τέτοια που έφτανε στο σημείο να αναβλώνει ιδιωτικό αεροπλάνο. Έπαιρνε μαζί του μια παρέα 50 ατόμων από το Ισραήλ και ερχόταν στην Ελλάδα μόνο και μόνο για να γιορτάσει τα γενέθλιά του στο μαγαζί που εμφανιζόταν ο Άρχοντας. Όπως έλεγε χαρακτηριστικά ο Βασίλης, ο Τζάμς ήταν πραγματικά παθιασμένος με τη μουσική του, όπως και πολλοί άλλοι Ισραηλινοί που ταξίδευαν κάθε χρόνο για να τον ακούσουν από κοντά. Γύρω στην ηλικία των 40 ετών, ο Βασίλης ένιωσε για λίγο να χάνει την επαφή με την πραγματικότητα λόγω της τεράστιας δόξας που βίωνε. Άρχισε να πιστεύει ότι είναι κάτι διαφορετικό από τους υπόλοιπους ανθρώπους και να συμπεριφέρεται σαν ένας μεγάλος στάρ, κάτι που στην πραγματικότητα δεν του ταιριάζε καθόλου. Γρήγορα όμως, έδωσε ο ίδιος μία απάντηση στον εαυτό του. Είπε χαρακτηριστικά πως πρέπει να προσγειωθεί και να κατέβει από το καλάμι. Με αυτόν τον τρόπο έλυνε πάντα τα εσωτερικά του θέματα, κάνοντας ειλικρινείς συζητήσεις με τον εαυτό του. Εκείνη την περίοδο αναζητούσε κάτι καινούριο για να γεμίσει τη ζωή του. Είχε κουραστεί από τη νύχτα και τη δουλειά, φτάνοντας μάλιστα στο σημείο να μην θέλει ούτε να τραγουδήσει. Έψαχνε μια δραστηριότητα με νόημα πέρα από το τραγούδι και έτσι κατέληξε στη ζωγραφική. Ο Βασίλης δεν είχε καμία προηγούμενη γνώση. Δεν ήξερε ούτε πώς να ανακατεύει τα χρώματα, ούτε είχε ιδέα από τεχνικές. Πήγε λοιπόν σε ένα εξειδικευμένο κατάστημα στη Θεσσαλονίκη. Όταν μπήκε μέσα, οι υπάλληλοι αναρωτήθηκαν τι δουλειά είχε ο Καράς εκεί. Κατέβηκε στο υπόγειο και τους είπε ευθέως πως θέλει να αρχίσει να ζωγραφίζει, παρόλο που δεν γνώριζε τίποτα για το αντικείμενο. Οι υπάλληλοι γέλασαν διακριτικά, θεωρώντας το ως ένα καλό αστείο. Εκείνος όμως τους ρώτησε σοβαρά που έβλεπαν το αστείο και αν ήταν κακό να θέλει να μάθει κάτι νέο. Τελικά, του έδωσαν όλα τα απαραίτητα υλικά, από χρώματα μέχρι δεκάδες πινέλα. Παρά το γεγονός ότι πλήρωσε ακριβά για τον εξοπλισμό, ο Βασίλης είχε πάρει την απόφασή του. Ήθελε να ζωγραφίσει και κανένας δεν θα μπορούσε να τον εμποδίσει σε αυτό το νέο του ξεκίνημα. Παρ' όλα αυτά είσαι και ευαίσθητη ψυχή. Ζωγραφίζεις, έχω μάθει. Άμα έλεγα κανένα ότι ο Καράς ζωγραφίζει, εγώ θα σε μου αυτή λέγε τη ζωή δεν είμαι τίποτα. Ότι είσαι τρελός θα μου λέγανε. Είμαι τελείως τρελός, λοιπόν. Δεν είμαι τίποτα σε αυτή τη ζωή. Προσπαθώ να γίνω καλύτερος άνθρωπος πολλά χρόνια. Τι σε κάνει καλύτερο άνθρωπο? Η ηρεμία. Η ζωγραφική που δεν είμαι ζωγράφος. Παιδιά, δεν είμαι ζωγράφος, για το Θεό. Απλά ζωγραφίζει. Είμαι εραστής, όπως είμαι και τραγουδιστής εραστής, έτσι. Δεν είμαι τραγουδιστής. Όταν ζωγραφίζω, δεν θέλω να δείξω κανέναν το έργο που ζωγραφίζω. Απλά το κάνεις για να κάνεις. Γιατί δεν είναι τίποτα σημαντικό για να πεις ότι αυτός, πω, τι μεγάλο έργο έχει κάνει. Όχι, τίποτα δεν έχω κάνει. Δεν είπα, το κάνω για μένα. Πικάσο, ότι γουστάρεις το κάνω για μένα, γιατί ταξιδεύω με το έργο. Με πάει στο δικό του χώρο και δεν με πάει στο δικό μου χώρο, σε αυτό που έχω κάθε μέρα. Πολύ σύντομα ο Βασίλης ανακάλυψε πως η ζωγραφική ήταν η καλύτερη διέξοδος για τις δύσκολες στιγμές και την κακή ψυχολογία.
Ήταν μια δραστηριότητα που τον ηρεμούσε τόσο πολύ που μπορούσε να ζωγραφίζει επί μία μισή ώρα χωρίς να ανάψει ούτε ένα τσιγάρο. Για εκείνον, αυτό ήταν ένας αληθινός άθλος, αν σκεφτεί κανείς πως ήταν φανατικός καπνιστής και άναβε τσιγάρο σχεδόν κάθε 10 δευτερόλεπτα. Όση ώρα ζωγραφίζε, ο Βασίλης ταξίδευε σε έναν δικό του κόσμο και τίποτα δεν τον απασχολούσε. Παρατήρησε μάλιστα κάτι πολύ ενδιαφέρον. Όταν ήταν στεναχωρημένος, το έργο που δημιουργούσε έβγαινε θαμπό και σκοτεινό. Αντίθετα, όταν η ψυχολογία του ήταν καλή και ένιωθε χαρούμενος, χρησιμοποιούσε χρώματα φωτεινά και έντονα. Μέσα από τα πινέλα και τους καμβάδες βρήκε την εσωτερική του γαλήνη. Όταν αντιμετώπιζε προβλήματα, εκεί ήταν το καταφύγιό του. Δεν θέλησε όμως να αφήσει αυτό το νέο του χόμπι στην τύχη. Ήθελε να εξελιχθεί και να μάθει περισσότερα για την τέχνη της ζωγραφικής. Έτσι, πήρε την απόφαση να γραφτεί σε μια σχολή ζωγραφικής, αναζητώντας τη γνώση για να γίνει ακόμα καλύτερος. Όταν ο Βασίλης αποφάσισε να γραφτεί στη σχολή ζωγραφικής, η παρουσία του εκεί προκάλεσε μεγάλη έκπληξη. Οι καθηγητές, μόλις τον είδαν, έμειναν άφωνοι. Του εξήγησαν με ευγένεια πως ένας άνθρωπος με τη δική του αναγνωρισιμότητα θα δυσκολευόταν να παρακολουθήσει μαθήματα σε μια κανονική τάξη. Αντί για αυτό, του πρότειναν μια καλύτερη λύση, να στείλουν έναν δάσκαλο στο δικό του χώρο για να τον βοηθήσει προσωπικά. Έτσι, ο Βασίλης ξεκίνησε μαθήματα με έναν εξαιρετικό δάσκαλο, τον Νίκο. Μέσα από τη διδασκαλία του, άρχισε να κατανοεί σε βάθος τα μυστικά της τέχνης και να εξελίσσει τον τρόπο που ζωγράφιζε. Ωστόσο, η ενασχόλησή του με τον καμβά δεν ήταν πάντα εύκολη. Ο Βασίλης είχε ένα μεγάλο πρόβλημα. Ήταν τελειομανής. Κάθε φορά που ξεκινούσε έναν πίνακα, ένιωθε τεράστια πίεση. Αν η λύση που είχε στο μυαλό του για ένα έργο δεν έβγαινε αμέσως στον καμβά, υπέφερε. Πολλές φορές ο πονοκέφαλος ήταν τόσο έντονος που ένιωθε το κεφάλι του έτοιμο να σπάσει. Αναζητούσε πάντα το τέλειο αποτέλεσμα και δεν συμβιβαζόταν με τίποτα λιγότερο. Αυτή η εσωτερική σύγκρουση τον ταλαιπωρούσε, αλλά στο τέλος πάντα έβρισκε τον τρόπο. Κατάφερνε να ολοκληρώσει τα έργα του ικανοποιώντας την υψηλή αισθητική του και αφήνοντας πίσω του πίνακες που καθρέφτιζαν την ίδια του την ψυχή.